Η προεμφυτευτική γενετική διάγνωση είναι η διαδικασία ελέγχου του γενετικού υλικού των εμβρίων που προέκυψαν από εξωσωματική γονιμοποίηση πριν την εμβριομεταφορά. Δηλαδή, δια της προεμφυτευτικής γενετικής διάγνωσης εξετάζεται το DNA των εμβρίων, τα οποία πρόκειται να μεταφερθούν στη μήτρα της γυναίκας. Καταρχάς, προεμφυτευτική γενετική διάγνωση προσφέρεται σε ζευγάρια που πρόκειται να καταφύγουν σε εξωσωματική γονιμοποίηση και κάποιος εκ των συντρόφων ή αμφότεροι σύντροφοι είναι φορείς γονιδίων που συνδέονται με κάποια παθολογία. Παραδείγματα τέτοιων παθολογιών είναι η οικιστική ίνωση, η μεσογειακή ανεμία, η δρεπανοκυταρική ανεμία ή η αιμοφιλία. Υποψήφια ζευγάρια για προεμφυτευτική διάγνωση είναι και αυτά που έχουν αντιμετωπίσει στο παρελθόν καθέξινα αποβολές και πληρούν συγκεκριμένα γενετικά κριτήρια. Η διαδικασία αυτή ενίοτε προσφέρεται και σε γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας, συνήθως άνω των 40 ετών, που θα υποβληθούν σε εξωσωματική γονιμοποίηση. Τα έμβρια που θα προκύψουν σε τέτοιες περιπτώσεις είναι ιδιαίτερα πιθανό να είναι φορείς γενετικών ανομαλιών. Η λήψη γενετικού υλικού είναι μια εξαιρετικά λεπτή διαδικασία που απαιτεί λεπτούς χειρισμούς. Την τρίτη μέρα από τη γονιμοποίηση, το έμβριο που αναπτύσσεται μέσα σε ένα ειδικό θρεπτικό υλικό αποτελείται από 6 έως 10 κύτταρα και περιβάλλεται από μια πρωτεϊνική μεμβράνη που ονομάζεται διαφανής ζώνη. Ο εμβριολόγος με πολύ λεπτές κινήσεις καταρχήν ακινητοποιεί το έμβριο με τη βοήθεια μιας ειδικής πιπέτας. Η πιπέτα είναι κατά βάση ένας πολύ λεπτός σωλήνας που αναρροφά. Στη συνέχεια, με μια πιπέτα με αιχμηρή άκρη διατέμνεται η διαφανής ζώνη, μέσα από την οποία δημιουργήθηκε με μια τρίτη πιπέτα αναρροφώνται ένα ή δύο κύτταρα που ονομάζονται βλαστομερίδια, τα οποία αποστέλλονται για έλεγχο του γενετικού τους υλικού. Η αφαίρεση των κυττάρων από το έμβριο δεν είναι βλαπτική, γι' αυτό και η ανάπτυξη του συνεχίζεται κανονικά. Διαβάστε περισσότερα για τον προεμφυτευτικό γενετικό έλεγχο ακολουθώντας το σύνδεσμο που θα βρείτε κάτω από το βίντεο αυτό. Να είστε πάντα καλά. Θα συνεχίσουμε να δημοσιεύουμε βίντεο για την υγεία της γυναίκας, την υπογονιμότητα και την εγκυμοσύνη, γι' αυτό εγγραφείτε στο κανάλι μας για να είστε πάντα ενημερωμένοι. Για περισσότερα ενδιαφέροντα θέματα επισκεφτείτε το site μας.